θα έλεγα ότι η Ορθοδοξία είναι νοσοκομείο. Μη σας ξαφνιάζει αυτό. Ναι, είναι ένα νοσοκομείο που δέχεται ανθρώπους πνευματικά ασθενείς και τους θεραπεύει. Κάνει μία θεραπευτική αγωγή στην προσωπικότητά μας. Ένας γιατρός, ένας σωστός, ένας καλός γιατρός τι κάνει? Μεριμνά για τη θεραπεία των ασθενών, όλων των ασθενών, ανεξαιρέτως, χωρίς καμία διάκριση. Δεν τον ενδιαφέρει ούτε η κοινωνική τάξη του, ούτε το μορφωτικό του επίπεδο, ούτε η οικονομική του κατάσταση, ούτε η θρησκεία του, ούτε καν η ηθική του συμπεριφορά. Ένας καλός γιατρός βλέπει μόνο αν ένας άνθρωπος που έρχεται κοντά του είναι ασθενής και προσπαθεί να τον θεραπεύσει. Έχει υποχρέωση να τον θεραπεύσει. Στην Ορθοδοξία τα πράγματα είναι ακόμα πιο πάνω. Δηλαδή, ο Θεός αγαπάει όλο τον κόσμο. Αγαπάει τους πάντες, όχι μόνο τους Άγιους και τους ενάρετους, αλλά και τους αμαρτωλούς και τους κολλασμένους, ακόμα και τον ίδιο το διάβολο, και προσπαθεί να τους θεραπεύσει και να τους σώσει. Όλους. Θέλει. Αλλά δεν μπορεί να τους σώσει όλους, γιατί δεν θέλουν όλοι να σωθούν. Ο Θεός σέβεται και αγαπάει τους ανθρώπους και τους αφήνει απόλυτα ελεύθερους. Ένας άνθρωπος από μόνος του να προσέρχεται στην Εκκλησία χωρίς καταναγκασμούς, χωρίς καταπίεση, με την απόλυτη θέλησή του, ελεύθερα, και να βρίσκει τον πνευματικό, τον κατάλληλο για αυτόν, ο οποίος θα τον βοηθήσει να θεραπευτεί μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας. Ο άνθρωπος Εύη δεν είναι μόνο σώμα, είναι και ψυχή. Και όπως όταν ασθενεί το σώμα μας πηγαίνουμε στο γιατρό για να μας θεραπεύσει, έτσι και η ψυχή όταν πληγώνεται από τις αμαρτίες μας και πάσχει, πρέπει να θεραπευτεί από τον πνευματικό μας. Το σώμα μας το φροντίζουμε πάντα. Του δίνουμε τροφή, τον ντύνουμε, του παρέχουμε ανέσεις. Στην ψυχή όμως, τι τροφή δίνουμε? Την ψυχή την αφήνουμε χωρίς τροφή και εκείνη λοιπόν χάνει τη δύναμή της, χάνει την ορμή της, χάνει τη λάμψη της. Η τροφή της ψυχής είναι το αίμα και το σώμα του Χριστού, που την ενώνει με τον ίδιο τον Κύριο.